Καταρχήν, πώς έχεις καταφέρει όλα αυτά τα χρόνια, η φωνή, είμαστε πόσα χρόνια μέχρι σήμερα, τραγουδάμε. Πολλά. Πολλά. Γιατί, συγγνώμη, πρέπει να κρύψουμε χρόνια, δεν νομίζω. Όχι, όχι, αλλά είναι πολλά, τώρα δεν προλαβαίνω να τα μετρήσω. Κάτι έχεις κάνει εσύ. Όπως ήσουνα, παραμένεις. Και γενικά, κάθε χρόνο και πιο καλή, θα έλεγα. Και εμφανισιακός και από θέμα φωνής. Σε ευχαριστώ για αυτό που λες. Δεν κάνω κάτι το ιδιαίτερο, απλά νομίζω το ότι δίνω πολύ αγάπη και παίρνω πολύ αγάπη. Ίσως αυτό είναι που με κρατάει. Μάλλον είναι ένα εσωτερικό φως, κάπως έτσι. Γι' αυτό και λάμπουν έτσι τα μάτια σου, συνεχίζουν να λάμπουν. Γιατί λένε, μάλλον, γι' αυτό. Λένε ότι μέχρι σήμερα έχεις τα ωραιότερα μάτια στον χώρο της ελληνικής δισκογραφίας. Ναι. Και από ό,τι βλέπω απόψε, έχω ένα θέμα με αυτά. Ορίστε τώρα. Άρα θα σε έχω μακριά όσο γίνεται. Θα με φλερτάρει τώρα ο κύριος Τάσος μπροστά στις κάμερες, για όνομα του Θεού. Πάμε να τραγουδήσουμε εκεί πέρα, να ευχαριστήσουμε τον κόσμο. Να τραγουδήσουμε να μας λοιπόν. Ακούσει, βέβαια. Και να σε γνωρίσουμε ακόμα καλύτερα. Βέβαια. Βεβαίως. Παρακαλώ πολύ. Κρατάμε πάλι, περπατάμε στα γνωστό που σου ζητώ. Κι απ' το ένα μου τα πυρογένα μου μαζί σου να μοιραστώ. Κρατάμε μόνο, αγαπάμε να πάμε στον ουρανό. Κι όταν φτάσουμε να πέφτω, άσε με, ξέρω να σώζομαι εγώ. Χρόνια που πεθαίνα, χρόνια που τελειώνα κι είμαι ακόμα εδώ. Όλα τα λάθη μου έχω στην πλατή μου, μα είμαι καινούργια εγώ. Χρόνια που πεθαίνα, χρόνια που τελειώνα κι είμαι ακόμα εδώ. Όλο το δάκρυ μου στέγνωσε αγάπη μου, μα είμαι καινούργια εγώ. Λαμβάνω τελεσίγραφό σου, πως βαριέσαι εμένα και τον εαυτό σου. Απ' απόψε κιόλας αλλαγές αρχίζεις, μα καθόλου εμένα δεν με υπολογίζεις. Θα μελαγχολήσω κι ύστερα εγώ πως θα συνεχίσω. Τι ζωή θα ζω αν δεν είσαι εδώ. Θα μελαγχολήσω κι ύστερα εγώ πως θα συνεχίσω. Τι ζωή θα ζω αν δεν είσαι εδώ. Κοίτα με που κλαίω σαν παιδί κι η αιτία αγάπη μου είσαι εσύ. Κοίταξε με πως μελαγχολώ επειδή μακριά σου δεν μπορώ. Θέλω να μας αναλύσεις λίγο πώς γίνεται όλα αυτά τα χρόνια να συνεχίζεις να είσαι χαμηλών τόνων, να συνεχίζεις να είσαι ο άνθρωπος που ξέρουμε και δεν έχεις αλλάξει καθόλου, γιατί λίγο πολύ η showbiz τρελαίνει τους ανθρώπους. Ή κάνω λάθος? Όχι, δεν κάνεις λάθος. Τώρα το χαμηλών τόνων, τι είπα να πει αυτό, είμαι κανονικός άνθρωπος. Αυτό είναι το σημαντικότερο. Ξέρεις γιατί το λέω και έτοιμο, συγγνώμη, σε διακόπτω. Μας βλέπουν τώρα, μας παρακολουθούν από τα σπίτια αυτή τη στιγμή. Ο κόσμος περνάει δυσκολίες, όπως όλοι μας. Όπως όλοι μας, βεβαίως. Έτσι, να το τονίσουμε. Βεβαίως, αυτό. Δεν σημαίνει λοιπόν ότι επειδή κάποιοι άνθρωποι φαίνονται μπροστά από τις κάμερες, ότι διαφέρουν από αυτούς που είναι πίσω από τις κάμερες. Ο καθένας στο επάγγελμα που κάνει, αφού λέγεται και κουμπί διασημότητες, λοιπόν, κρύβει ένα διάσημο μέσα του. Συμφωνείς? Με μπέρδεψε, με μπουρδούκλωσες λίγο με τα τελευταία, αλλά σίγουρα το ότι όλοι περνάμε τα ίδια πράγματα, αυτό είναι αλήθεια. Αυτό είναι αλήθεια. Τώρα από εκεί και πέρα, ο χαρακτήρας πιστεύω ότι έχει να κάνει με τις αξίες σου και με αυτό που έχεις πάρει από την οικογένειά σου. Στη δική μου οικογένεια έμαθα να σέβομαι τους ανθρώπους, να ευχαριστώ το Θεό καθημερινά για ό,τι μου έχει δώσει μέχρι τώρα και ίσως γι' αυτό μου βγαίνει αυτή η συμπεριφορά. Εσύ τον λες χαμηλών τόνων, εγώ το λέω κανονικών τόνων. Σηκωθήκα να φύγω, πίσω κοιτάξα για λίγο, δάκρυσα που τότε είδα ότι πήγαμε χαμένα. Τα δάκρυα που ξοδέψα, αγάπη μου για σένα, χαμένα.
δάκρυα που ξόδεψα, αγάπη μου για σένα. Τίποτα ποτέ πιο πάνω από σένα. Ανάσες, χάδια και φιλιά στο λάθος κλειδωμένα. Το όχι το αίμα το δικό μου να τραβάει το κακό. Μα εγώ δεν άκουγα κανένα και τώρα εδώ τα πάντα μείνανε στη μέση. Ο ένας αλλού κι ο άλλος έτοιμος να πέσει. Στο λέω εγώ ποτέ κανείς δεν θα μπορέσει να είναι όπως εσύ. Άλλον δεν έχω συναντήσει της μοναξιάς μου τα μαγιά να τα λύσει. Κανέναν άλλον δεν έχω νιώσει έτσι. Κομμάτι έχεις από την κάθε σκέψη. Κανέναν άλλον δεν έχω βρει ακόμα να μου αλλάζει στον ουρανό το χρώμα. Κανέναν άλλον δεν έβαλα μπροστά σου να μη φοβάται μαζί μου η καρδιά σου. Εσένα μόνο στην αγκαλιά μου βάζω, χαρά και πόνο μαζί σου τα μοιράζω. Εσένα μόνο να μ' ακούμπας αφήνω, σε σένα μόνο ψυχή και σώμα δίνω. Εσένα μόνο να μ' ακούμπας αφήνω, σε σένα μόνο ψυχή και σώμα δίνω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Τώρα πρέπει να συνεχίσω μετά από αυτό, Πρέπει να συνεχίσω, δεν γίνεται. Βεβαίως. Ήρθε η σειρά μου, Βεβαίως. Ό,τι και να τραγουδήσεις, έχω παρατηρήσει ότι βγάζει μια ιδιαίτερη ζεστασιά. Αυτή η χρειά της φωνής σου είναι κάτι συγκλονιστικό, θα έλεγα εγώ. Περνάς πολλά ωραία συναισθήματα, ωραία μηνύματα στον κόσμο που σε ακούει, να ταξιδεύει, να ονειρεύεται. Γιατί για μένα είναι πάρα πολύ σημαντική η ερμηνεία. Όχι το να πεις ένα τραγούδι γιατί πρέπει να το πεις, να κάνεις διεκπεραίωση. Πρέπει εδώ πέρα να βγαίνει η ψυχή σου και ό,τι έχεις στην καρδιά σου. Και με αυτόν τον τρόπο τραγουδάω από όταν θυμάμαι τον εαυτό μου να τραγουδάει. Δεν θα μπορούσα δηλαδή, να τραγουδήσω κι αλλιώς. Ξέρεις, είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει κάνει τα περισσότερα εξώφυλλα τη δεκαετία του 90, αν θυμάμαι καλά. Έχουμε τραβήξει εξώφυλλα ούκο λίγα. Είμαστε ένας άνθρωπος ο οποίος έχει πόσες πλατίνες και πόσους χρυσούς. Έψαξα, ξέρεις, το βιογραφικό. Προσπαθούσα να διαβάσω για να θυμηθώ τι να πρώτο θυμηθώ τώρα. Και ποιο δίσκο να ξεκινήσω και πού να τελειώσω. Εντάξει, είναι μια μεγάλη καριέρα. Θυμάσαι καθόλου εσύ προσωπικά θυμάσαι πόσους χρυσούς και πόσες πλατίνες έχουμε στο σπίτι. Φαντάζομαι έχεις κάποιες κονίσεις. Ναι, είναι σπίτι. Σε ένα δωμάτιο εκεί κάπου είναι. Δεν θυμάμαι πόσοι δίσκοι είναι χρυσοί και πλατινένοι. Πάντως ήταν μια εποχή που ο κόσμος έδειχνε και με αυτόν τον τρόπο την αγάπη του. Αυτό δεν σημαίνει ότι ο κόσμος πάβει να αγαπάει τον καλλιτέχνη. Αν είναι εποχή πια που δεν πουλάμε ούτε χρυσούς ούτε πλατινένιους, είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο. Αλλά αυτό δεν έχει να κάνει με την αγάπη του κόσμου σίγουρα. Τα δάκρυα που ξόδεψα, αγάπη μου για σένα. Αγάπη μου για σένα. Επιτέλους πάψε να αυτοτιμωρείσαι που δεν μπόρεσες να είσαι αυτό που ήθελε. Μην ξεχνάς πολύ καλύτερη του είσαι. Πάψε πια να απολογείσαι για ό,τι γίνεται. Και επιτέλους πίστεψε στον εαυτό σου. Άκουμε για το καλό σου. Ζήσε όπως θες. Θα βρεθεί άλλος να αγαπάει
αυτό που είσαι, πάψε πια να προσποιείσαι πως για όλα αυτά. Με 3 λέξεις, φτιάξω μια λεζάντα τώρα ωραία, σε ένα εξώφυλλο καινούριου περιοδικού. Ποιος είναι ο χαρακτήρας της Κέτης Γαρμπή? 3 λέξεις. Εγώ σου έρχονται γρήγορα. Ναι, γρήγορα. Ρώτα τον κόσμο. Εγώ τι να πω. 3 λέξεις που πιστεύω ότι σε χαρακτηρίζουν ακόμη περισσότερο. Ότι είσαι αυτό που είσαι. Πρόσεξε, δεν το φτιάξει κάποιος άλλος. Εσύ το φτιάχνεις. Δεν ξέρω. Είναι δύσκολη ερώτηση. Πολύ. Πολύ. Να πω για σένα. Θα ξεκινήσω από τα άσχημα, να πω τα καλά θα πούνε ότι είναι ψώνιο. Από τα άσχημα θα πούνε εντάξει. δεν. Να ξεκινήσω να πω εγώ για σένα, να τη φτιάξω, μου επιτρέπεις? Πρέπει να είμαι μπροστά, αυτά που θα πεις. Βέβαια, βεβαίως. Μας φωνάζουν λοιπόν Θεά, είναι η πρώτη λέξη. Μάλιστα. Η πρώτη λέξη, Θεά. Ποια άλλη θέλετε να πούμε? Δεύτερη λέξη. Λαμπερή, φωνάρα, γλυκιά. Κυρία. Νομίζω ότι έχουμε φτιάξει το ωραιότερο εξώφυλλο αυτή τη στιγμή. Είναι αρκετό το ρούζ που μπήκε στα μάγουλά μου, δεν χρειάζομαι. Είναι φυσικό από όλα αυτά που είπατε. Νομίζω ότι είναι ώρα να τραγουδήσουμε. Λοιπόν, επειδή νιώθω ότι συγκινήθηκε. Και βιτρίνες στη ζωή, όμως σε αγάπησα πολύ. Όταν σε ξεχώρισα, απ' τον κόσμο χώρισα, είδωλα κι εικόνες στη ζωή. Τι ζητάς αν ήξερες τι λες, γύρω πάντα υπάρχουνε πολλές. Μα ούτε που θα κοίταζες, ούτε κεφαλίτευες, τι ζητάς αν ήξερες τι θες. Μη με συγκρίνεις, μάτια μου, δεν γίνομαι, δεν μοιάζω. Μη με συγκρίνεις, μάτια μου, κι ό,τι αγαπάς σου τα ζω. Σ' αυτό το πρώτο ραντεβού μας είσαι ένας αγγέλος σωστός. Θα θέλα μόνο να μην ήσουν και τόσο ομιλητικός. Και δεν μιλάω, ένα μόνο σου ζητάω, ό,τι έχεις να μου πεις. Πες το με ένα φιλί, κάνε με να σ' αγαπήσω. Πες το με ένα φιλί, πες το με ένα φιλί, πες το με ένα φιλί. Στα ματάκια σου να αφήσω μια καινούργια ζωή. Πες το με ένα φιλί. Θέλω πριν κλείσουμε να δώσεις μια ευχή για τη νέα χρονιά, για τους ανθρώπους που μας έχουν αγαπήσει, μας έχουν στηρίξει όλα αυτά τα χρόνια. Και μετά, κατά δεύτερον, για την οικογένειά σου, την υπέροχη οικογένεια, το Διονύση Σκινά, το γιο που έχουμε φτιάξει και που μοιάζει στο σύζυγο, θα έλεγα κλόνος. Ναι, εντάξει. Έχει πάρει και από σένα προς το. Θα διαφωνήσουμε τώρα τέτοια μέρα. Λοιπόν, βεβαίως θα ευχηθώ για άλλη μια φορά, ολόψυχα, να έχουμε μια καλή χρονιά, να είμαστε γεροί, δυνατοί, να είναι πολύ τυχερό για όλους μας το 2013. Μιλάω πάντα για αγάπη, γιατί η ζωή μας χρειάζεται αγάπη. Να δίνουμε αγάπη, περισσότερο να δίνουμε, καλά είναι και να παίρνουμε. Αλλά πιο πολύ να δίνουμε στον συνάνθρωπό μας, στους φίλους μας, στην οικογένειά μας,
σε όλο τον κόσμο. Να ευχηθώ για τον άντρα μου και το παιδί μου, να τους έχει ο Θεός καλά, να τους προστατεύει και να είμαστε για πάντα μαζί. Να είστε μαζί. Όλοι μαζί. Αγαπημένοι, ευτυχισμένοι. Βεβαίως. Μονοπάτι της ερήμου, δίχως έξοδο κινδύνου, είναι το μυαλό μου συνεχώς. Θέλω να σε πιάσω, φεύγεις, μοιάζεις όταν μου ξεφεύγεις, έρωτας που γίνεται θυμός. Δεν είχα τίποτα ποτέ πιο πάνω από σένα, ανάσες, χάδια και φιλιά στο λάθος κλειδωμένα. Το όχι το αίμα το δικό μου να τραβάει το κακό, μα εγώ δεν άκουγα κανένα και τώρα εδώ τα πάντα μείνανε στη μέση. Ο ένας αλλού κι ο άλλος έτοιμος να πέσει. Στο λέω εγώ, ποτέ κανείς δεν θα μπορέσει να είναι όπως εσύ. Δεν είχα τίποτα ποτέ πιο πάνω από σένα, ανάσες, χάδια και φιλιά στο λάθος κλειδωμένα. Το όχι το αίμα το δικό μου να τραβάει το κακό, μα εγώ δεν άκουγα κανένα. Δεν είχα τίποτα ποτέ πιο πάνω από σένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Χρόνια πολλά. Καλή χρονιά. Γεια σας.